Τώρα, Τάσο, για να έρθουμε στο συνολικό και ευρύτερο πολιτικό σκηνικό, έχουμε στη Βουλή το νομοσχέδιο για τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Έχουμε κινητοποιήσεις, αυτό που πολλοί έσπευσαν να χαρακτηρίσουν κοινωνική αντιπολίτευση. Βλέπεις η κυβέρνηση να πλήττεται από αυτό το κύμα, να το πούμε έτσι, της καθόδου ξανά στους δρόμους? Βλέπω ότι έχει υποστεί πλήγμα και σε ό,τι αφορά τη δράση και το ρόλο της κοινωνικής αντιπολίτευσης, η οποία συμμετέχει πιο ενεργά από την λεγόμενη πολιτική αντιπολίτευση στην αντιπαράθεση με την κυβέρνηση. Αλλά βλέπω ότι και στο θεσμικό επίπεδο έχει πρόβλημα. Δηλαδή, ακόμα και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής, όταν εκλήθη να γνωμοδοτήσει για το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά ΙΗ, δεν κράτησε αποστάσεις ασφαλείας και παρέβεψε το θέμα στο Συμβούλιο της Επικρατείας, όπου θα κριθεί σε τελική μορφή. Βέβαια, το θέμα είναι η προσφυγή θα γίνει αμέσως. Αυτό είναι βέβαιο. Πότε θα συνεδριάσει το Πολιτικό Συμβούλιο, πότε θα συζητήσει και πότε το Συμβούλιο της Επικρατείας και πότε θα εκδώσει απόφαση. Θα εκδώσει απόφαση πριν ξεκινήσει η διαδικασία οργάνωσης και λειτουργίας ιδιωτικών πανεπιστημίων στην Ελλάδα? Αν λάβουμε υπόψη μας το χρονοδιάγραμμα που έχει δώσει ο Υπουργός Παιδείας, ο κύριος Πιερακάκης, η έναρξη των μη κρατικών πανεπιστημίων θα ξεκινήσει από το ακαδημαϊκό έτος του 25. Με τους χρόνους που γνωρίζουμε από το Συμβούλιο της Επικρατείας, δύσκολο να υπάρχει απόφαση μέχρι τότε. Βέβαια, ξέρουμε, δεν πρέπει να είμαστε πολύ αισιόδοξοι για το ρυθμό, έτσι, γιατί έχουμε στο παρελθόν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις όπου βγήκαν αποφάσεις μετά από αρκετά χρόνια, που είχαν δημιουργηθεί ήδη τελεσμένα, τα οποία δεν ήταν εύκολο να ανατραπούν. Και το ίδιο επισημαίνουν και όσοι συνταγματολόγοι μιλάμε, συνταγματολόγοι οι οποίοι έχουν θέσει ζήτημα της συνταγματικότητας του νόμου, θεωρούν δεδομένο ότι θα υπάρξει ζήτημα στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Το ερώτημα είναι και αυτό που λες εσύ, ότι πότε θα έρθει οποιαδήποτε απόφαση του Συμβουλίου και ποιο νέο καθεστώς θα έχει παγιωθεί. Και έχουμε μια μετακίνηση του ΠΑΣΟΚ, για παράδειγμα, που στην αρχή ήταν υπέρ της του ναι μεν αλλά, ίσως ναι υπό προϋποθέσεις. Τώρα πήγε στο όχι, προτάσσοντας το θέμα του συντάγματος, το οποίο κατά την κρίση της ηγεσίας του, θεωρείται είναι το πιο σημαντικό, ακόμα και από το ίδιο το θέμα, από τον πυρήνα του θέματος. Ναι, γιατί η θέση του ΠΑΣΟΚ είναι ναι υπό προϋποθέσεις στα μη κρατικά πανεπιστήμια, αλλά μετά την αναθεώρηση του συντάγματος, ουσιαστικά έτσι όπως... Ναι, βέβαια. Και οι όρικοι προϋποθέσεις που βάζει το ΠΑΣΟΚ, βάζει τις τελευταίες του ανακοινώσεις, δεν καλύπτονται από το σχέδιο της κυβέρνησης. Βρίσκονται σε απόσταση. Μάλιστα.